Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, πλησιάζει το Πάσχα και άρχισα τις προετοιμασίες για να φτιάξω φλαούνες και άλλα παρασκευάσματα για το Πάσχα. Πρώτα απ' όλα θέλω προζύμι. Έχω συνταγή για προζύμι. Εδώ είναι έτοιμο, φίλες μου, έχει μπει, έχω το έτοιμο. Τούτον το προζύμι μου το είχα ανατσινήσει, το είχα ταΐσει πριν 3 εβδομάδες. Και ήταν στο ψυγείο. Ναι, αφήνουμε το να φουσκώσει, εμπήκε, εφούσκωσε και μετά έβαλα του μια πλαστική μεμβράνη και μπήκε στο ψυγείο. Τώρα τούτο Έβγαλες πέψες που το ψυγείο. έβγαλα, ναι, να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου και θα το ταΐσω με 1 κιλό αλεύρι, χωριάτικο. Και αρχίζομαι. Εδώ είναι το αλεύρι μου το χωριάτικο. Θα το βάλεις τώρα τούτο μέσα. Να το βάλω μέσα. Να σας πω και κάτι άλλο που το έκανε η μάμα μου. Τούτον που έμεινε μέσα στη λεκανίτσα τούτη μπορεί να γίνει προζύμι. Άρχιζε προζύμι με τούτον που έμενε μέσα. Που είναι προζύμι, ουσιαστικά ταΐζεις το τούτον και αυξάνεις το. Ακριβώς. Τον το λίγο, ακόμα και πιο λίγο, μόνο εκείνο που το λίγο που δεν το έβγαζε. Αντί να πλύνει την κούπα τούτη, φτιάχνει και μέσα νέο. Ναι. Μην το πετάτε. Τώρα το προζυμάκι μου θα το διαλύσω με λίγο νεράκι. Χλιαρό. Χλιαρό βέβαια. Να βάλουμε χέρι, φίλες μου. Μανίκια πάνω. Θα κάνω μια ζύμη κανονική. Και μετά θα πάρει τούτη τη ρευστότητα. Για να χρησιμοποιηθεί ως ρεζίμι στα αρτοπαρασκευάσματα. Μπράβο. Θα ρίχνω με χλιαρό νεράκι μέχρι να κάνουμε τη ζύμη που να δείτε. Τούτο, Μιχάλη μου, θα το χρησιμοποιήσω αύριο. Σήμερα θα το αφήσω όλη μέρα να φουσκώσει, να γίνει όπως τούτον. Τούτον το έχω κάνει χτες. Θα χρησιμοποιηθεί αύριο. Θα μπει καθόλου μέσα στο ψυγείο. Μάλιστα. Φίλες μου, έτοιμη ζύμη. Σταυρώνω. Βοηθάμε και για να δω άμα μπει, άμα φουσκώσει. Θα του βάλουμε αλευράκι από πάνω και θα βάλω και λίγο από κάτω. Θα μπει μια πλαστική μεμβράνη. Θα το σκεπάσεις με μια κουβερτούλα. Και θα το αφήσω μέχρι αύριο. Να μπει, να είναι έτοιμο. Τούτο, φίλες μου, όπως το βλέπετε, βλέπεις τον ταλοσένη. Είναι έτοιμο και... Αλλά πρέπει να χρησιμοποιηθεί λίγο. Ναι, τώρα να το χρησιμοποιήσουμε. Για να φτιάξεις το φουκό. Αν δεν θα το χρησιμοποιήσουμε, να μπει στο ψυγείο. Σκεπάζομαι, φίλες μου, πετσετούλα και κουβερτούλα, κάπου ζεστά. Να μπει και θα χρησιμοποιηθεί αύριο τούτο. Μιχάλη, με ρίξα λίγο ένα αλευράκι σε τούτον το λίγο το προζύμι που έμεινε και θα κάνω ένα χυλό για να δημιουργήσω ένα νέο προζύμι και να φουσκώσει και τούτο. Και μετά προσθέτουμε αλεύρι, ταΐζουμε το. Και θα το ταΐζεις μέχρι να έχεις την ποσότητα που θέλεις. Ακριβώς. Και τούτο θα είναι έναν άλλο προζύμι. Συνεχίζομαι, φίλες και φίλοι μου, με το τρίψιμο των τυριών. Πρώτα ήταν βασανιστικό, Μιχάλη, να τρίψεις τα τυριά, άμα ήταν και πολλά. Ή στον τρίφτη, τρίφκαμε και τα χέρια μας. Η γιαγιά μου μας έβαζε μικρούς και τα τρίβαμε στη μηχανή του κιμά. Με μανέλα. Και τα έκοβε κομμάτια και εμείς τα τρίβαμε. Τώρα έχουμε διάφορα μηχανήματα. Θα χρησιμοποιήσω συνολικά 1500 γραμμάρια τυρί, ανά μισή κιλό. Το 1250 θα είναι τούτον το τυρί, το παφίτικο, φίλες μου. Βλέπετε, έχει ραβδόσεις. Είναι ειδικό τυρί για φλαούνες που το κάνουν τώρα το Πάσχα. Είναι αλατισμένο. Έχω συνταγή πώς φτιάχνετε το τυρί, το παφίτικο, το αλατισμένο. Υπάρχει κι άλλο τυρί. Εκείνον είναι πολύ άλλας και είναι και πιο μαλακό. Τούτον σκληρό τυρί. Και μοιάζει με το κεφαλοτήρι. Μπράβο. Αν δεν έχετε να βάλετε κεφαλοτήρι, έχει που βάλουν και κασκαβάλι. 1250 γραμμάρια τυρί παφίτικο αλατισμένο και 250 γραμμάρια το χαλωμάκι μας όριμο, σκληρό, να είναι όρημα, να μην είναι φρέσκα. Για να τραβήσουν αρκετά. Ακριβώς. Θα συνεχίσω παρακάτω και τούτον εν όριμο είναι 250 γραμμάρια. Θέλουμε τα όρημα στεγνά, ώστε όταν ζυμώσουμε το φουκό μας να πάρει αυγά, να τραβήξει αυγά, διότι άμα είναι υγρός θα τραβήξει υγρά. Και να γίνουν ωραίες φλαούνες, ωραίος ο φουκός από μέσα, η γέμιση. Και πώς θα στεχνώνουμε? Τούτον είναι πιο στεχνό, τούτον δεν θα το χρησιμοποιήσω σήμερα, βλέπετε είναι και πιο μαλακό. Το βγάζω από τις συσκευασίες, πιάνω ένα δίσκο, βάζω ένα χαρτί κουζίνας, 1-2 χαρτιά κουζίνας και τα βάζω πάνω, Μιχάλη, και τα αφήνω στο ψυγείο να στεγνώσουν. Πόσες μέρες? Τούτον έχει και 10 μέρες που το έχω μέσα στο ψυγείο. Αλλά και γυρίζεις το. Και γυρίζεις το, δεν παθαίνει τίποτα.
Είναι αλατισμένο, δεν παθαίνει τίποτα. Τι να πούν έχουν άλλας, είναι πιο ευαίσθητα. Ναι. Τούτα από αλατισμένα διατηρούνται πάρα πολλά. Θα βάλεις και ένα άλλο τον τυρί. Τούν τη φορά δεν θα βάλω Μιχάλη, διότι δοκιμάσαμε τα και το αλάτι είναι τόσο όσο. Δεν είναι πολύ αλατισμένο. Στην προηγούμενη μου συνταγή που έχω φίλες μου, χρησιμοποίησα και ανάλατο. Επειδή ήταν πιο Λίγο αλατισμένα τα τυριά. Τα τυριά μου και τα χαλούμια μου. Τούν τη φορά δεν θα χρησιμοποιήσω, δοκιμάζουμε με φίλες μου. Άρα ο καθένας θα δοκιμάσει τον τυρί του. Και αν δει ότι είναι πολύ αλατισμένο, μπορεί να θα χρησιμοποιήσει βάλει σε λίγο ανάλατο. ανάλατο. Πάμε να τα τρίψουμε. Ναι. Φίλες μου, βλέπετε είναι σκληρό τυρί. Να το κόψουμε. Κομματάκια, Με όσο πιο πιο μικρά. Ακριβώς για να βοηθούμε το με εργαλείο μας. ζορίσω. Έχω και άλλα εργαλεία. Αν δυσκολευτούμε με τούτο, θα χρησιμοποιήσουμε το άλλο. Έχουμε πολλές επιλογές. Δόξα ο Θεός. Το υπόλοιπο φίλες με να βάλω το Μιχαλάκι μου. Αφού να φάει και τούτος φλαγούνες. Πάμε να το τρίψουμε. Έβαλα λίγο τώρα. Θα το τρίψουμε αρκετά. Εντάξει, να μην γίνει και πούτρα. Εντάξει, Μιχάλη, μπορεί να το βάλουμε στο ψυγείο 1-2 φορές την ημέρα. Μετά να το βάλουμε να στεγνώσει πάλι μες στο ψυγείο. Ναι, μες στο ψυγείο Και 2 μέρες και ευκάλλω το 1-2 φορές την ημέρα και τρίβω το, Ναι. να ανοίξει, να πάρει τον αέρα του, να Να το δούμε στεγνώσει. στην πράξη. Το έχουμε τρίψει λοιπόν το τυρί μας. Τρίψαμε το φίλες μου και αν δεν θέλετε να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία και οι φούρνοι τα λέθουν όπως και τα ζαχαροπλαστεία. Και κάποιες υπεραγορές νομίζω από εκεί μπορεί να αγοράσεις τα τυριά σου τα τρίβουν κιόλας. Τούτο θα μπει σε έναν πατόν του ψυγείου μόνο του, ακάλυπτο και για 2 μέρες θα το βγάλω 2 φορές τη μέρα να τα τρίβω έτσι με τα χέρια μου, να στεγνώσει. Να το ανακατεύεις έτσι να φύγει η υγρασία του. Ακριβώς, να μου στεγνώσει κι άλλο, και καλή συνέχεια. Για να τραβήσει όπως είπαμε είναι αρκετά Αυγά. αυγά. Έχουμε ήδη 2 βίντεο για φλαγούνες στο ξυλόφουρνο και αυτό το βίντεο το κάνουμε ακριβώς για όσους δεν έχουν ξυλόφουρνο. Μπράβο. Αύριο θα τις ψήσουμε, Αύριο θα τις ψήσω. μεσημέρι ή απόγευμα. Μιχάλη μου, να δούμε την πορεία. Απόψε θα κάνω το φουκόν, τη γέμιση της φλαγούνας. Αν φίλες μου το τυρί σας είναι υγρό, θα το αφήσετε στο ψυγείο και 2 και 3 μέρες. Να το δείτε να στεγνώσει. Και μετά να προχωρήσουν Ναι. να φτιάξουν τη γέμιση. Το έβγαλα όπως έχω πει κάποιες ώρες προηγουμένως για να πάρει, διότι ήταν του ψυγείου, να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου και τώρα θα αρχίσουμε Θα το να το χρησιμοποιήσουμε. Άλλο υλικό. Είπαμε 1,5 δαμέ κιλό τυρί. Θέλω το προζύμι. Μάλιστα. Και τούτο φίλες μου ήταν μικρό, το έβγαλα από το ψυγείο, το άφησα εκτός ψυγείου μια ημέρα Για να πάρει θερμοκρασία δωματίου. και μετά το ετάισα εχτες. Βλέπετε, ενώ φαίνεται ο σταυρός που έσχισα, Ναι. τώρα εχάθηκε ο σταυρός, έχει μπει, έχει φουσκώσει. Εκτός ψυγείου. Έμεινε εχθές Εκτός όλη μέρα. ψυγείου, ναι. Και τώρα Και θα χρησιμοποιήσουμε από αυτόν το προζύμι. για κάθε κιλό τυρί χρησιμοποιώ ένα φλιτζάνι. 200 με 200. 200 με 250 τζαμέ, περίπου. Εδώ φίλες μου έχω βάλει 8 μέτρη αυγά, 50 γραμμάρια το καθένα. Είχε και ένα δίκρογο, και ένα μικρούθηκε δίκρογο που είπα, με 2 κρογούς. Γι' αυτό τα λες 8, τα μετράς για 2. Ναι, μέτρωσα τα για 2. Όμως εξαρτάται πόσο στεχνόν είναι το τυρί μας. Μπορεί να χρειαστώ κι άλλα. Να δούμε. Θα ανακατέψω το τυρί μου, Μαζί με τον το αλεύρι. ναι, με 1,5 φλιτζάνι, αλεύρι, φαρίνα 0,0. Είναι αλεύρι για μπισκότ, αλλά δεν έχει ιδιοκωτικό. Δεν Δεν έχει. φουσκώνει μόνο. Είναι πόσα γραμμάρια λοιπόν. 1,5 φλιτζάνι είναι 225 γραμμάρια. Ωραία. Να βάλω τη μαστίχα, διότι μου αρέσει μέσα στο τυρί να έχει μαστίχα. Αν θα το εναλέσετε ίδιες και πιο βαρετή, πρέπει να το προσέξετε να μην σας πικρίσει. Βλέπετε, έτσι βάλω πάρα πολύ. Είναι μικρό κουταλάκι. Μίνι κουταλάκι. Έβαλα και τη ζαχαρίτσα δίπλα για να δείτε τη διαφορά. Ναι. Είναι 1,5-2 γραμμάρια η μαστίχα. Θα βάλω και το με χλέπι και τούτον 1,5-2 γραμμάρια μικρά κουταλάκια φίλες μου. Ναι, μίνι και θα βάλω Ένα κουταλάκι του γλυκού, ζάχαρη, είναι 6 γραμμάρια. 5-6 γραμμάρια. 5-6 γραμμάρια. Αυτά είναι τα υλικά μας. Αυτά είναι τα υλικά για απόψε, για το φουκόν, για τη γέμιση. Πρέπει να την κάνουμε από βραδείς, να πάρει τις ώρες της, θέλει να μπει, μπορεί να πάρει και 12 και 14 ώρες. Και μετά
Θα δούμε τη διαδικασία αύριο με τη δύναμη του Θεού. Ωραία, πάμε να κάνουμε τη γέμιση. Πάμε να κάνουμε τη γέμιση. Τώρα, φίλες μου, να βάλω τα χέρια μου. Είναι έτσι τώρα... που το ανακατεύω, γιατί μπορεί να σας σβολιάσει, βλέπεις. Ναι. Που το βγάλω ένα-δυο φορές εχθές που το βάλα στο ψυγείο. Τα βλέπεις που κάνουν τους βόλους. Ανακατεύεις το έτσι να σπάσεις τους Να βόλους. σπάσει, αλλά να αεριστεί. Χάσει το με λίγα λόγια να χάσει την υγρασία. Ναι, εμένα είναι πολλά στεχνό. Ωραία. Είπαμε άμα είναι στεχνό τι θα κάνετε. Τώρα να βάλω και ούλα μου τα αρωματικά. Το αλεύρι το βάζω για να τραβήσει ό,τι υγρασία έχει το τυρί μου και να με βοηθήσει να γίνουν ωραίες, όμορφες, ψηλές φλαούνες. Που ήμουν μικρή και πηγαίναμε στο φούρνο, Μιχάλη, και είχε η κάθε γειτονιά, είχε φούρνους. Εθώρουν κάποιες και βγάλαν κάτι ωραίες φλαούνες, ψηλές. Εντυπωσιάζουν. Πήγαινε και το αλευράκι. Όπως έχω πει, βάλω φαρίνα. 0-0, χωρίς διογκωτικό. Εν τούτο που κάνουμε τα μπισκότα, φίλες μου. Αλλά δεν έχει διογκωτικό. Δεν φουσκώνει μόνο του. Ακριβώς. Να κατέβω έτσι καλά, φίλες μου. Είναι εύκολη διαδικασία άμα την ξέρεις, αλλά θέλει Το χρόνο της. Θέλει χρόνο. Ήδη αρχίσαμε που τα χτες με το τρίψιμο των τυριών, με το τάισμα του προζύμιου. Από προχθές, όχι από χτες, από προχθές έβγαλα έξω το προζύμι μου και το άφησα μια ημέρα. Ναι. Δηλαδή συνολικά πρέπει να αρχίσεις 3-4 3-4 ημέρες προηγουμένως για να είσαι έτοιμη Για να το ζυμώσεις. Και αύριο είναι να ζυμώσω. Αύριο είναι να ψήσομαι. Μα γι' αυτό δεν το κάνω μια φορά το χρόνο, αλλά άμα είναι παρέα, είναι ωραία. Ναι. Τώρα, να πιάω το προζύμι, γιατί ωραίο να μπει μια. Είναι ωραίο προζύμι, φίλες μου, είναι ξινό, μπορεί να μας δημιουργήσει πρόβλημα. Είναι τα ωραία που μπήκε. Έχω πολλά υπόψη μου, φίλες μου, σιγά σιγά. Άρα χτυπούμε τα αυγά. Χτυπώ ελαφριά τα αυγά μου και θα ρίξω, φίλες μου, λίγο. Να ζυμώσεις και μετά. Ναι. Να διαλύσω το προζύμι μου με τα αυγά. Α, πρώτα το προζύμι. Ναι, διαλύουμε το προζύμι μας με τα αυγά. Κάνω τα με το ένα μου το χέρι. Νερό δεν θα βάλουμε. Καθόλου. Έχω ωραία τυρόπιτα κυπριακή, φίλες μου, είναι φανταστική. Να βάλουμε δυόσμον αύριο. Όσοι θέλουμε βάλουμε και στα φιδάκια μέσα. Α, στο γέμιση είναι να προσθέσουμε και αύριο πράγματα. Αύριο, ναι, ακριβώς. Δείχνω ένα στάδιο, διότι δεν μπορώ να παρουσιάζω όλα τα υλικά. Θα χρησιμοποιηθούν τώρα. Το δυόσμι δεν θα τον κόψω από τώρα. Το φρέσκο. Ακριβώς. Έχω τον πλημμένο, καθαρό, έτοιμο, στεγνό. Και αύριο θα τον κόψω να τον βάλω, να το δείτε αύριο. Άρα προσθέτεις λοιπόν αυγό και ζυμώνεις. Και ζυμώνω, να κάνουμε μια σφιχτό τη γέμιση. Και όπως λέω πάντα, αν δούμε ότι είναι σφιχτή, μπορούμε να βάλουμε και αύριο κανέναν αυγό που θα ξυπνήσουμε το φουκόν, έτσι λέμε. Ότι τον ξυπνούμε το πρωί. Διότι ξανά ανακατεύουμε τον με τα άλλα που θα βάλω αύριο. Το δυόσμον αύριο, μπέκε powder στα φιδάκια. Προαιρετικά τα σταφιδάκια. Προαιρετικά, εμένα αρέσκω μου. Και βάλω τα. 7 αυγά. Ωραία κοκκίνα. Ένα δίκροπο 8 μέτρια αυγά να το πούμε. Τα αυτά προμηθευτικά τα που την ξαδέρφη μου, που τις κοντούλες της. Θέλω να είναι κότσινα, ωραία. Θα χρειαστεί ακόμη κανέναν αυγό, να σου φέρω. Βιαζόμαστε, ζυμώνουμε τον πάρα πολλά καλά και ύστερα να προσθέσουμε ένα άλλο. Βλέπεις το πως το πράγμα, ακριβώς. Σου ετοίμασα ακόμα 2 μικρούλια αυγά. Σιγά σιγά. Και βάζουμε λίγα τα αυγά. Γιατί άμα χαμνήσει, ύστερα να θέλεις να βάλεις αλεύρι. Καλά στις αναλογίες. Ακριβώς. Να ζυμωθεί καλά. Είναι εντάξει, ζύμη, θέλει άλλο αυγό. Να βάλω ακόμα λίγο. Άτε να πάει ούλο. Άλλο. Δηλαδή το τελευταίο αλήφεις το έτσι από πάνω. Ναι, το βάλω έτσι από πάνω. Τώρα συνολικά πήραν περίπου 10 αυγά. Ως συνήθως, κάθε κιλό τυρί παίρνει 5 αυγά. Εμάς ήταν 1,5 κιλό. Ναι, εντάξει, πήρε 10 επειδή ήταν μικρά. Εντάξει, είναι την αναλογία περίπου που έχω. Ωραία. 5 με 6 αυγά. Είπαμε, εξαρτάται και από το πόσο στεχνό είναι το τυρί μας. Σταυρώνουμε το έτσι. Έτσι, να το σκεπάσεις τώρα λοιπόν. Με μια πετσέτα και από πάνω θα μπουν κουβέρτες και σε ζεστό μέρος. Τελειώσαμε για απόψε και να συνεχίσουμε αύριο για την τελική ευθεία να κάνουμε τις φλαούνες μας.
Φίλες μου, με το καλό είμαστε την επόμενη ημέρα. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω τη ζύμη μου. Θα τις υψίσουμε, θα φάεις όμως. Καλά. Να αντέξεις. Δεκτός. Τα υλικά. Τα υλικά. Είναι εδώ μια συσκευασία αλεύρι χωριάτικο, όπως το παίρνουμε. Το χωριάτικο, 1 κιλό. Και εδώ, Μιχάλη μου, είναι 250 γραμμάρια φαρίνα 0,0. Είναι 1,5 περίπου φλιτζάνι. 1,5 και μια κουταλιά. Ναι, περίπου. Η ουσία είναι να έχουμε εδώ 1250 γραμμάρια αλεύρι. Μπορεί να περισσέψει λίγο. Γίνεται ωραίο γουλούρι. Άλλα υλικά είναι το προζυμάκι μου, φίλες μου, το έχω δαμέ. Δεν το βάλαμε στο ψυγείο. Όχι. Θέλω ένα φλιτζάνι, 200 γραμμάρια για το 1 κιλό. Επομένως, φίλες μου, θέλω ένα φλιτζάνι και έναν τέταρτο του φλιτζάνιου προζύμι. Και λίγο παραπάνω, καλύτερα να παραπάνω παρά λιγότερο, για να βάλω μέσα στο αλεύρι μου. Τούτον όμως που θα μείνει, φίλες μου, θα το αφήσω. Είχα το και χτες και σήμερα. Εκτός ψυγείου. Εκτός ψυγείου. Δεν θα μείνει άλλο. Όχι, διότι να μου ξυνήσει. Θα το κάνω σήμερα να το ταΐσω και αύριο είναι έτοιμο να φουσκώσει, να γίνει ωραίο να μπει μέσα στο ψυγείο. Ενώ αν δεν το ταΐσουμε σήμερα και μείνει και σήμερα έξω. Και μείνει και αύριο να ξυνήσει και κάνει για μούγκρα, φίλες μου. Ποιος θέλει να κάνει μούγκρα, ας το αφήγει έξω. αν του μείνει προζύμι έξω και ξυνήσει, να δει το βίντεο μας και να φτιάξει την εξαιρετική μούγκρα. Ακριβώς. Σπορέλαιον τούτο. Είναι σπορέλαιον. Εγώ έχω 200 ml. Ένα ποτήρι δηλαδή. Ένα ποτήρι. Να το δω πώς να συμπεριφερθεί το αλεύρι μου και μπορεί να μην το πάρει όλο. Ωραία. Θα το δούμε και θα το μάθουμε. Ακριβώς. Το χυμό μου όμως να το βάλω. Πόσος είναι είναι? χυμός από πορτοκάλι, μέρλι, γλυκά πορτοκάλια. Είναι 150 ml, 3 τέταρτα του ποτηριού. Θέλω 2 με 3 αυγουλάκια. Θα τα βάλεις και τα δύο. Να μπουν, ναι, μέσα στη ζύμη μου, να τα χτυπήσω λίγο και τα βάλω. Είναι περίπου 50 γραμμάρια το καθένα, έτσι και πολλά μεγάλα. Επίσης, ζάχαρη θα βάλω μία κουταλιά, όχι γεμάτη, 15 γραμμάρια. Είναι μέχρι τα χείλη, κοφτήν όπως λέμε. Κόφτην είναι πολλά και πιο λίγο να βάλετε. Επειδή να χρησιμοποιήσω και τη μαγιά, να το βάλω. Θα βάλω μία κουταλιά, όχι πολύ γεμάτη, 5-6 γραμμάρια. 5-6 γραμμάρια μαγιά. Έτσι για να επιταχύνουμε το φούσκωμα του φύλλου, να τελειώνουμε γρήγορα διότι είναι και κρύο, να μην καθυστερούμε. και βιαζόμαστε να έχουμε δουλειές. Και να έχουμε και έξτρα εγγύηση να μας φουσκώσει, να γίνει ωραία η ζύμη μας. Εδώ είναι το μέχλεπι, 1 γραμμάριο. Εδώ είναι 1 γραμμάριο αλεσμένος γλυκάνισσος. Εδώ έχω αλατάκι, είναι 2 γραμμάρια. Δαμέ είναι το ζυζίμπρι μου, είναι και τούτον 1 γραμμάριο. Είναι το ginger και εδώ έχω την μαστίχα και τούτη είναι 1 γραμμάριο αλεσμένη. Έχω χλιαρό νερό 250 ml και θα προσθέτω λίγο στη ζύμη μου ώσπου να κάνω μία ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μου και να μπορώ να ανοίξω φύλλα. Θα πούμε στο τέλος πόσο νερό θα χρησιμοποιήσουμε. Ακριβώς όπως και στο λάδι. Να αλλάξω λεκανίτσα γιατί είναι μικρή τούτη. Να ρίξω το αλεύρι μου. Να ανακατευτήσουμε. Μπράβο. Θα βάλεις τη ζάχαρη. Ναι, να βάλω τη ζαχαρίτσα μου. Και τα αρωματικά. Να μπουν τα αρωματικά. Και στο πίσω. Εγώ να το βάλω και εκείνο. Να τα ευκοτά. Θα ρίξουμε λοιπόν σιγά σιγά το λάδι να δούμε πόσο θα χρειαστεί. Άρα να δούμε πώς θα καταλάβουν και οι φίλοι και οι φίλες. Να πιάσει όλο το αλεύρι μας και να γίνουν σαν ψυχουλάκια. Μπράβο, ψίχουλα. Εμείς λέμε το ρίζιασμα. Γιατί θα γίνει σαν Ρύζι. ρυζού. Μπράβο. Πού θα με ευκαινεί. Χρησιμοποιώ άλλο σερί για να μπορώ μετά καθαρό. Να προσθέτεις τα υλικά και μετά. Να το πάρει όπως φαίνεται. Βλέπεις που γίνεται σαν το ρύζι, είναι έτσι κόκκι. Ακόμα λίγο, θα το βάλω όλο. Ακόμα έχει κόκκους που έχουν λάδι μέσα. Σπάζεις τους εννοείς, άμα είναι μεγάλη κόκκι. Πρέπει να τους σπάσεις, Ναι, να πιάσει πάνω. Όπου έπεσε πολύ λάδι. Έμειναν 25 ml. Άρα έβαλες 175 ml σπορέλαιο. Τώρα να πιάσω το προζύμι μου. Είπαμε να βάλουμε έναν καλό φλιτζάνι. Τούτο πόσο θεωρείτε? Είναι πιο λίγο. Πιο λίγο με ένα φλιτζάνι. Άρα ακόμα μια τέτοια. Να βάλουμε τούτο. Εγώ με το μάτι να βάλω ακόμα λίγο για να συμπληρώσω εκείνο που θέλω για τη ζύμη μου να είναι 225-230 γραμμάρια. 225-200 και λίγο παραπάνω να είναι, δεν έχει πρόβλημα. Καλύτερα περισσότερο παρά λιγότερο. Ακριβώς. Τι πας τα αυγά τώρα? Ελαφρά, είναι τα ωραία κότσινα. Ναι, της μαρούλας. Ναι. Από την ορόκλινη.
και λίγο το προζύμι μου, εν τω μεταξύ και τα αυγά μας, να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Όχι να τα πιάσουμε παγωμένα. Από το ψυγείο. Ακριβώς. Τούτες 2 μέρες να έχουμε αυγά έξω από το ψυγείο. Τι να πω να χρησιμοποιήσω για το φουκό. Για τη γέμιση. Ναι, που χρησιμοποιήσα καμιά δεκαριά. Τούτα που να χρησιμοποιήσω τα δυο τώρα για τη ζύμη μου, αλλά να θέλω και για την επάλυψη. Επομένως, ακριβώς, πρέπει να έχουμε αρκετά αυγά, να υπολογίσουμε πόσα να χρησιμοποιήσουμε και ακόμα παραπάνω, για να κάνουμε τη δουλειά μας. Μάλιστα. Εγώ τους 2 μέρες έχω τα εκτός ψυγείου, όπως και το προζύμι μου, για να μπορέσω να ζυμώσω. Λεπτομέρειες σημαντικές. Βέβαια, τώρα μπαίνει και ο χυμός. Να μπει όλος ο χυμός. Να μπει όλος ο χυμός. Και θα συμπληρώσουμε με χλιαρό νεράκι. Ναι. Και ο χυμός μας είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Έσφιξα τα τώρα τα πορτοκαλιά. Ήταν έξω, δεν είναι παγωμένα, παρόλο που εγκρύο. Ναι. Πάει όλος ο χυμός, φίλες μου. Ειλικρινά, και τη ζύμη να την κάνετε με όλο κουλούρια, αξίζει τον κόπο. Πάει καλά η δουλειά. Πολλά καλά. Θέλουμε νεράκι τώρα χλιαρό. Θα σου ρίξω. Ναι, ναι. Στα χέρια να Ναι, ρίχνω. ρίχνε μου. Έλα, χλιαρού είναι, έλα. Εντάξει. Σιγά σιγά, φίλες μου. Μανίκια πάνω μας ζυμώνετε, να μην είναι τα μανίκια σας μες στα ζυμάρκα, να λερώνετε και τα μανίκια. Μάλιστα, παραγγελιά και τούτη της γιαγιάς σου. Ναι, έτσι μας έλα. Και η ποθιά μας, με λερώνουμε τα ρούχα μας. Έλα, μάνα μου. Χαρώ. Ναι, έλα. Θέλει. Εντάξει. Και περιμένει μας ο φουκός. Η γέμιση. Η γέμιση. Την οποία έχουμε σε ένα σχετικά ζεστό μέρος του σπιτιού. Είναι σκεπασμένο, με πετσετούλα και κουβέρτες που πάνω, που τα ψες. Που έγινε. Ναι, έχουν περάσει 14 ώρες περίπου για να μπει. Είναι και κρύον τις ημέρες, παρόλο που είμαστε στο χωριό, αλλά και κάτω στη Λεμεσό είναι κρύο. Φυσά, είναι κρύο. Θέλει νερό, Μιχαλή. Σαλεύει ακόμα αρκετό. Έτσι, να το πάρει. Θα ρίξω. Ρίξε το. Να το πάρει δε που κάτω. Και χρειαστώ να βάλω κι άλλο, φίλες μου. Έχεις χλιαρό μέσα στο κασαρολούι. Είναι σημαντικό το ύψος της λεκάνης με το ύψος αυτού που το ζυμώνει να ταιριάζει. Για να μπορείς να έχεις δύναμη να ζυμώνεις. Ούτε πολύ χαμηλά να μπορείς στη μέση σου, είναι πολλά καλά, ούτε εγώ. πολύ ψηλά να μην μπορείς να ασκήσεις ικανοποιητική δύναμη. Πρέπει τους πάγκους να τους κάνουμε στο ύψος μας. Εγώ που ήταν να κάνω τον πάγκο, στάθηκα, γέλαν και ο πελικάνος. Λέω του, μα άμα είναι ψηλό και δεν φτάνω. Άμα ήταν ψηλός όπως τους υπόλοιπους πάγκους, ακριβώς. θέλεις νεράκι. Ναι. Είναι οι δύο τρόποι που Ρίξουμε ήμουν. σιγά σιγά. Ρίξε το, θέλει το ούλο. Όλο. Νομίζω θέλει το. Ρίξε το. Εντάξει. Περιμένουμε να αφήσαμε μισό ένα μπουκαλάκι. Ρίξε το, Μιχάλη Ζωζίνο. Πάει όλο το νεράκι μας. Επίαση. Τα 250 ml, ένα φλιτζάνι. Και να θέλουμε κι άλλο. Έβαλα ακόμα 50 ml νερό. Χλιαρό. Ναι, Μιχάλη. Συνεχίσουμε. Ναι, έλα. Ακόμα λίγο. Και να το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Κανένα μισάωρο. Να πάμε να φάμε το λουβάκι μας. Τα μαυρομάτικα μας, με τα λάχανα. Έχω συνταγή, φίλες μου, εξαιρετικό λουβί, λάχανα μπόλικα. Το αγαπημένο μας τώρα τις δυστίες. Όχι μόνο. Έχουμε Όχι πολλά, μόνο, ναι. έχουμε λουβάνες, έχουμε γίγαντες. Έχει πολλά φαγιά νηστίσιμα. Δεν θέλεις άλλο νερό. Όχι. Όχι, δεν θέλει άλλο. Άρα εντάξει. Είχαμε βάλει ακόμα 2 κουταλιές νερό. Αφού τα έχω Περίπου μετρημένα. ακόμα 20 ml νερό μόνο. Αφού τα έχω όλα μετρημένα. Συνταγές από την Ελίζα, φίλοι και φίλες. Σίγουρη επιτυχία. Αναζητήστε μας στο Google ή στο YouTube γράφοντας με αγγλικούς χαρακτήρες Mike, Eliza, Cyprus. Συνεχόμενα. Επίσης, όσοι έχουν πρόβλημα με τους υπότιτλους, ότι οι υπότιτλοι είναι μεγάλοι και κρύβουν τα υλικά ή το τι κάνουμε, εύκολα μπορούμε να τους απενεργοποιήσουμε από τη συσκευή μας ή να τους μικράνουμε. Θα πάμε στις ρυθμίσεις, στο εικονίδιο που είναι το γρανάτσι και θα επιλέξουμε υπότιτλοι. Ψηλά αριστερά θα δούμε το απενεργοποίηση ή να αλλάξουμε τη γλώσσα που θέλουμε να βλέπουμε τους υπότιτλους. Εντάξει, τελειώσαμε. Θα ρίξεις λίγο ένα λεβράκι στην βάση της λεκάνης και λίγο να το κάνω. Ναι.
Φίλες μου, σταυρώνουμε, να μας έρθουν όλα καλά. Να το σκεπάσω και θα το αφήσω μισή με μία ώρα. Και μετά θα αρχίσω να μπορώ να το κάνω σε κουβερτούλα και μετά θα μπούμε στην τελική ευθεία. Θα σκεπαστεί τώρα και περιμένουμε. Όπως βλέπουμε, η ζύμη για τα φύλλα των φλαούνων έχει φουσκώσει. Βλέπουμε μετά από μια ώρα. Ακριβώς. Οπότε θα πάμε τώρα να συνεχίσουμε με τη γέμιση. Φίλες μου, έχω βάλει 2 φλιντζάνια σουσάμι, 300 γραμμάρια με λίγο νερό να τα καλύπτει. Και θα βάλω και 1-2 σταγόνες λεμόνι. Ένα κουταλάκι. Ένα κουταλάκι. Και μόλις πάρει μία βράση θα το σβήσω. Μόλις αρχίσει και αποκλάζει θα το σβήσω. Ερχόμαστε στο φουκό μετά από 14 ώρες, φίλες μου. Στις 12 εμένα ήταν έτοιμος. Θα βάλω μία κουταλιά baking powder. Είναι περίπου 15 γραμμάρια. 15 γραμμάρια. Θα βάλω και 6 γραμμάρια, μια κουταλιά μαγιά. Να το βοηθήσω. Πάει. Θα βάλω και τα σταφιδάκια μου. Όσα θέλουμε, εγώ τώρα έχω εδώ ένα ποτήρι 150 γραμμάρια. Όσα θέλουμε βάζω. Ακριβώς, και μπορείς να με βάλεις, έχει υποβαλούσει. Έχω εδώ τον δυόσμο μου, είναι 40 με 50 γραμμάρια. Τούτο σε 40 γραμμάρια πλένουμε τον, στεχνώνουμε τον και βγάλουμε τα φιλαράκια. Πρέπει να κοπούσει και να μπουν μέσα. Έχει βράσει το σουσάμι μας, θα σβήσουμε τη φλόγα. Λίζα, να το σβήσω. Ναι, σβήσω. Και άφησε το ζαμέ και εγώ ένα ώρα, θα το βάλω μετά τώρα να στεγνώσει, γιατί θέλω τον άλυγρο να το βάλω πάνω στην πετσέτα μου για να κολλά πάνω στα φύλλα. Εύκολα. Εδώ κόβεις σε μικρότερα κομμάτια τα φύλλα. Γιος μου μυρίζει υπέροχα. Ναι, είναι που τα μπέλη μας, φίλες μου. Ωραίος. Στο χωράφι του έχουμε διάφορα. Ακριβώς, στο περιβόλι. Και έχουμε τζελάχανα. Τα λεγόμενα σέσκουλα, όπως τα λένε στην Ελλάδα. Ο δυόσμος είναι απαραίτητος για τις φλαούνες. Στα φιδάκια μπορεί να τα παραλείψετε και πολλοί εν τα βάλουν. Αλλά φλαούνες χωρίς δυόσμο δεν γίνεται και τυρί. Έχω σβήσει το σουσάμι. Τώρα, φίλες μου, να ανακατέψω. Άλλες φορές είδα σε αυτή τη φάση να προσθέτεις και κανέναν αυγό. Αυτό θα κάνω, φίλες μου. Νομίζω να βάλω ακόμα κανέναν αυγό. Να δω τώρα. Τώρα ακριβώς λέμε το ξυπνάμε. Ξυπνάμε το φουκό. Το φουκό. Να βάλω άλλο κανένα 2 αυγά, φίλες μου. Θέλουμε το σφιχτό. Να τον πρέπει να μην κολλά στα χέρια σου. Είναι καλό, δεν πως δεν είναι. Αλλά έναν αυγουλάκι να του ρίξω να μην μείνει παραπονημένος ούτε ο Φουκός ούτε ο Μιχάλης. Ή μπορεί να βάλω 2 κρόκους για να είναι πιο κόκκινο. Φίλες μου, έβαλα έναν κρόκο και έναν ολόκληρο με το αστράδι του. Μικρά αυγά. Μικρά αυγά είναι μεγάλα. Να τα τραβήσει και τα δυο. Άση. Είναι ωραίος. Και η μυρωδιά του ωραία, τώρα που μπήκα μέσα. Μπήκε ο δυόσμος. Εδώ και του άλλη μυρωδιά. Καλός. Πολλά καλός. Ναι, πολλά καλός. Τώρα θα τον κάνουμε μπαλίτσες, φίλες μου. Νομίζω τόσες. Ας ζυγίσουμε όλες. Και να τις κάνουμε όλες περίπου το ίδιο. Εντάξει. Όλη η γέμισή μας είναι περίπου 3 κιλά. Θα φτιάξουμε 12 φλαούνες, άρα η κάθε φλαούνα θα έχει γέμιση περίπου 250 γραμμάρια. Πάει πρώτη. Αυξήθηκε, Μιχάλη, ο Φουκός μας, διότι μπήκαν και τα υγρά, ακριβώς, μπήκαν και τα σταφιδάκια, μπήκαν και τα λεύρη. Ακριβώς. Δεν ήθελα να το πιέζεις, Όταν δεν κάνουμε βίντεο δεν καθόμαστε να τα ζυγίσουμε, έτσι. Όχι, εξαρτάται, μπορεί να κάνεις και πιο μεγάλες. Φίλες μου, συνήθως εγώ να γεμώνει εξαρτάται και πιο μεγάλες φούχτες και πιο μικρές. Εμένα είναι η δική μου φούχτα έτσι. Περίπου τόσο. Φίλες μου, υλικά καλά. Έναν υλικό να μην είναι καλής ποιότητας, θα πάνε όλα τα υλικά μας χαμένα. Διότι προσαρμόζουμε τες για να τες χωρίσει και ο φούρνος μας. Αν μας περισσέψει λίγη γέμιση, θα βάλουμε λίγη στην κάθε μπαλίτσα, έτσι που να φτιάξουμε 12 μπαλίτσες. Καλός ο υπολογισμός μας. Σίγουρα. Άμα έχουμε τον Μιχάλη δάμε, έχανουμε από τους υπολογισμούς. Μια χαρά, φίλες μου. Να περιμένουμε. Όχι, τίποτα. Αμέσως θα πάμε να ανοίξουμε φύλλα. Ναι. Δεν τι ωραία που μπήκε. Τώρα βασικά είναι όλα εμπαμένα, εμπίκαση, εφουσκώσαση. Και έτσι δεν θα τα ξαναβάλω να μπούσει.
Τώρα να δούμε την μια την πίτα, Μιχάλη, να ξέρουμε. Ανοίξουμε την πρώτη. Ναι, να υπολογίσουμε περίπου πόσο θα εσκάμνουμε για να είναι όλες οι ίδιες. Πόσο τόση εγκαλή. Εσύ να μου πεις. Νομίζω τόση εγκαλή. Ωραία. Κάτσε το μέτρο να μετρήσουμε. Τη διάμετρο τους. Νομίζω τόσες εγκαλές. Είπα σας ότι να μας μείνει ζυμάρι, αλλά κάνει για κουλούρια. Γίνονται εξαιρετικά. 18. Εκατοστά, Ναι. διάμετρος. Ναι. Θα σου ρώσω το σουσάμι. Αν είναι πολύ, βγάλουμε το λίγο, να μην μας τεχνώνει. Να το βάλω πάνω στην πετσέτα μου. Θέλω σουσάμι, ανοίγουμε το έτσι. Το πάχος της να είναι μέτριο, ούτε πολλά λεπτή, ούτε πολλά. Άρα είναι περίπου 2 εκατοστά πάχος το φύλλο μας από ό,τι βλέπω. Ακριβώς. Πατούμε τη. Αλήφωτε έτσι με αυγό. Αλήφθησε και το γυρόλιο με αυγό. Ναι, και παντού να πάει, είναι και κοφτητό. Παίρνει μια μπαλίτσα φουκό, γέμιση. Ναι, και πώς τώρα το κλείνουμε. Πατούμε τη. Α, ο φούρνος. Ανάβουμε το φούρνο μας να είναι έτοιμος. Να ανάψω το φούρνο Στους 200 στον αέρα. στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Α, στον αέρα. Ωραία, πάω να το ανάψω και εσύ συνέχισε. Γρήγορα. Πατώ. Έτσι είναι η τέχνη της. Και μπαίνει εδώ. Πρώτα βγάζουμε όλα τα ταψιά από το φούρνο. Ανάβουμε λοιπόν στον αέρα και πάμε να βάλουμε στους 200. Όπως λένε πάντα φίλοι και φίλες, βλέπουμε τους δείχτες κάθετα, πρόσωπο με πρόσωπο, για να κάνουμε σωστή ρύθμιση, όχι πλάγια. Έτοιμη και η δεύτερη φλεούνα μας. Αν δείτε, το φίλο μου, Έχεις το σκεπασμένο για να μην στεχνώνει. ναι, αλλά δεν θέλει καθόλου αλεύρι. Δεν έχω δίπλα μου αλεύρι να δείτε, διότι Ανοίγουν τα ανοίγει φύλλα. μια χαρά. Εργονομικά βαρμένα, φίλες μου, η ζύμη μας, το σουσάμι μας, το γέμισμά μας. Εδώ. Και που δάμε στο ταψί. Ακριβώς. Και που δάμε, Και που δάμε στο φούρνο. Ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί και μας περιμένει. Τεντώνουμε λίγο τις άκριες, έτσι να φτανίνει το ζυμάρι μας, να πάει όσο πιο ψηλά γίνεται, να κλείσουμε μέσα το φουκό, να κολλήσει το φύλλο μας σε πιο μεγάλη επιφάνεια. Προσπαθούμε να τα φτιάχνουμε σε ίδιο περίπου μέγεθος για να ψηθούν και ταυτόχρονα. Ψήνονται σε περίπου 55 λεπτά νομίζω. 50, εξαρτάται από το φούρνο σας, φίλες μου. Τώρα θα πάνε στο φούρνο. Τούτον έπαθα το μια φορά. Θυμάσαι, Ναι, στο ναι, ξυλό φούρνο, θα τους να βάλω. μου έπαθα. Ποια? Εξήχασα να βάλω αυγό. Και φούρνησα τες έτσι. Αλλά μου ζουν τη φορά να το ξηχάνω. Έγιναν καλές, αλλά δεν ήταν αλυμμένες από Έτσι, το πάνω. μάθημα γίνεται Θυμάσαι το μάθημα. φούρνο που είχαμε πάνω στην ταράτσα. Ναι. Έκανα πρώτα ψωμιά και στρέβαλα τις φλάουνες, αλλά για μέσα στον ενθουσιασμό έπαθα. Χτύπησες 2 αυγά. Το ένα μόνο κρόκον και το άλλο με κρόκον και ασπράδι. Και θα αλείψουμε τις φλαούνες μας, εν τούτο μπορεί να τους δώσει τη γυαλάδα, το χρώμα. Η πεθερά μου έβαλε και σισάμι μέσα Ναι, στο αυγό. στο αυγό, αλλά Για να πιάσεις από πάνω σου ναι, πόσο αλλά είναι σισαμόναση όπως κάνω εγώ τώρα τα φύλλα. Και όσον έπιανε μέσα στο αυγό, εγώ προτιμώ να βάλω σουσάμι πάνω στα φύλλα μου. Ενώ μπορούσε να βάλεις και στο αυγό. Έβαλα σουσάμι όπως έβαλε η πεθερά μου. Έβαλες και λίγο σουσάμι μέσα στα χτυπημένα αυγά. Και πιάνει και ο φουκός που πάνω λίγο σισάμι. Φίλες μου, από όλους μαθαίνουμε, μικρούς, μεγάλους. Πρέπει να έχουμε ευκιά, Και όσο ανοιχτά. καλά και αν τα φτιάχνουμε, Α, μπράβο. να έχουμε υπόψη ότι το τέλειο δεν έχει τελειωμό. Α, μπράβο. Και έτσι συνεχώς να θέλουμε να βελτιωθούμε. Θέλουν το χρόνο τους. Η φλαούνα, φίλοι μου, είναι χρονοβόρα. Τούτες ιδίως οι αλμυρές, οι παφίτικες που κάνουμε εμείς. Υπάρχουν τζίνες οι άλλες που έχω, που κάναμε με την ξάδερφη μου τη Μαρία, τζίνες είναι πιο εύκολες. αναρί, με μυζήθρα. Με μυζήθρα, με αναρί, με τυρί, οι γλυκές που είναι με τυρί ανάλατο, τζίνες είναι πιο εύκολες. Γίνονται αυθημερόντζινες. Ναι. Επομένως, φίλες μου, θα χρειαστούμε και 4 αυγά για Ναι, να πάλεψε. λείψει. Ναι, τουλάχιστον θα έχουμε 2 κρόκους και 2 ολόκληρα αυγά. Επομένως, θα τα υπολογίσετε και τούτα. Θα τα γράψω όλα τα υλικά στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Θα είναι η ποσότητα συνολικά του κάθε υλικού. Τώρα Ας σε καλή ώρα, βοηθήσουμε. χρυσή φίλες μου, φουρνίζομαι και πάμε. Άτσι, Στη μέση του φούρνου, άτσι. Σταυρώνουμε και πάμε. σε 10-15 λεπτά που θα πάρουν χρώμα θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία στους 180. Σε τούτον το φουρνό, πρώτη φορά κάνω τις φλαγονές μου. Ναι, Ήταν θα ο πιο παρακολουθούμε. παλιός.
Συνεχίζουμε λοιπόν να φτιάξουμε τις άλλες 6 φλαούνες. Στα 10-15 λεπτά που είχαν αρχίσει να παίρνουν χρώμα, είχαμε χαμηλώσει τη θερμοκρασία στους 175 βαθμούς Κελσίου. Έχουν περάσει ήδη 40 λεπτά. Η Ελίζα χαμήλωσε τη θερμοκρασία τώρα στους 150. Θα τις αφήσουμε να συμπληρωθεί ο χρόνος των 55 λεπτών για να στεγνώσουν καλά και εσωτερικά. Φαίνονται ωραίες, α? Ναι. Άμα τελειώσουν τρεις θα βάλουμε τις άλλες. Αφήσαμε τις μια ώρα. Εντάξει. Πάει η πρώτη δόση. Να βγουν τούτες και να μπουν οι άλλες αμέσως. Ναι. Να το βάλω 190. 190 όπως είπαμε, πάντα κάθετα. Θέλει το μωρό, είδαν τη μέσα στο Άρα με φούρνο. στεγνώσανε πολλά ωραίες. Πάρα πολλές. Σκοτάκια φίλοι και φίλες, πει σκοτάκια είναι. Ωραιότατες. Άντε Λίζα, έλα να λείψουμε και τούτες με αυγό. Να σου δώκουμε, μην το πιέσεις το μωρό. Μιχάλη, να δοκιμάσεις για πρώτη φορά φλαούνα με τη γιαγιά τη Λίζα. Τότε να φάεις, εντάξει. Είναι έτοιμη γε μου. Στο φούρνο που πήγε. Άντε ρε. Τώρα και να σου άλλο ρε. Εντάξει, ένα λεπτό Μιχάλη μπορώ. Ποιο ρε. Που το φούρνο. Επίε στη θερμοκρασία των 190. Όπου και αν είσαι πει. Να του αρέσουν. Ήδη εγώ ψάμε για τον Μιχάλη. Το μικρό τον Μιχάλη. Το μικρό τον Μιχάλη. Ο μεγάλος δικαιούται. Όχι, πιστεύω. Ούτε η γιαγιά μου άφηνε με να φάω που μου μικρό. Τώρα, περίμενε για μου. Κέιρε. Ναι αγάπη μου. Τώρα ρε, να σου κόψω. Κόψε τον άμυνα μου. Η φύση ξέρει παραδοχή. Ο φούρνος μας έχει θερμαθεί και πάλι. Πάμε λοιπόν με τη δεύτερη φουρνιά όπως λέμε. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Στη μέση του φούρνου όπως είπαμε στους 190 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Μετά από 15 λεπτά όπως βλέπουμε έχουν πάρει χρώμα. Θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία στους 175. Το ψήσιμο μας προχωράει. Είναι μισή ώρα στο φούρνο. Ήταν 15 λεπτά στους 190 και 15 λεπτά τώρα στους 175. Ακόμα λίγο και θα χαμηλώσουμε περαιτέρω τη θερμοκρασία, όπως συμβαίνει και με το ξυλόφουρνο. Μετά από 57 λεπτά συνολικά στο φούρνο, οι φλαουνίτσες μας φαίνονται τέλεια ψημένες. Ακόμα 3 λεπτά. Φυσικά τα τελευταία λεπτά έχουμε τη θερμοκρασία στους 150 βαθμούς Κελσίου. Φίλες μου, δεν ανοίγουμε το φούρνο πριν. Περάσουν 35 λεπτά, 30-35 λεπτά. Ακριβώς. Ο Μιχάλης έπιε μια ολόκληρη. Μπράβο και λέει μου σε ευχαριστώ. Φίλες μου, ο δοκιμαστής μου φέτος είναι ο εγγονός μου, ενθουσιάστηκε με τους φλαούνες. Μετά από μία ώρα ακριβώς. Ναι, στα πόδια μου εσείς. Άμα, Μιχάλη δε, πόμπες, φίλες μου είναι φανταστικές. Τι να σας πω. Φουσκωτές, Παναγία μου. Παναγία μου. Με τσίξεις πάνω καίει. Ναι, τούτον αγάπη μου. Τι πράγματα γυναίκα, Μιχάλη. Ναι. Για να δούμε και από κάτω πώς έχουν ψηθεί. Δέστε φίλες μου, μα είναι τέλεια ψημένες. Εντες γυρίζουμε από το μανακάτσουσι. Δέστε φίλες μου, τι ωραίο ψήσιμο. Αυτό είναι το ψωμάκι που φτιάξαμε με ό,τι ζύμη περίσσεψε. Κουλούρι που είναι. Κουλούρι, δεν είναι ψωμάκι, να. Είναι ένα κουλούρι. Για να δούμε, έλα να δούμε και πόσο μεγάλο είναι. Σβήνομαι. Είσαμε στους 180. 180 και χαμήλωσα το μετά. Για να δούμε. Τι ωραίο ψωμάκι. 12 φλαούνες και έναν μικρό κουλούρι. Δυστυχώς δεν θα τις απολαύσουμε τώρα. Επειδή δεν είναι νηστίσιμες, δεν θα τις απολαύσουμε τώρα. Ο μικρός ο Μιχάλης τουλάχιστον όμως την απόλαυσε καλά. Μιχάλη που θα κρυώσουν μπορούμε να τις βάλουμε σε σακουλάκια πλαστικά με τζιπ και να τις διατηρούμε στην κατάψυξη. Και βγάζουμε μία-μία, τις ζεσταίνουμε και με ένα ποτήρι χυμών πορτοκαλιού, φίλοι και φίλες, είναι το κάτι άλλο. Είναι μεγάλη απόλαυση. Έχουμε και 2 βίντεο για φλαούνες ψημένες στο ξυλόφουρνο. Δεν ζαλίσουν. Δεν τις ζαλίζονται. Τι όμορφες. Από παντού φίλες μου να τις δείτε. Τι όμορφες έχουν γίνει.